Αλλάζουμε κλίμα, κυρίες και κύριοι. Γεμάτη λάμψη ήταν χθες το βράδυ η επίδειξη μόδας που διοργάνωσε ο γνωστός σχεδιαστής Βασίλης Κωστέτσος. Το τρένο δεν σφύριξε μόνο 3, αλλά πολύ περισσότερες φορές, θέλοντας να προσελκύσει τα βλέμματα όσων βρέθηκαν στη φαντασμαγορική επίδειξη μόδας του γνωστού σχεδιαστή Βασίλειου Κωστέτσου με τίτλο Fashion Millennium. Οι επιβάτες του ξεχωριστοί και καλήγραμμοι. Ο ίδιος δηλώνει έτοιμος να υποδεχθεί τη νέα χιλιετία με τις δημιουργίες του. Το τρένο είναι το τρένο που θα μας πάει στο 2000, μας περνάει στην επόμενη χιλιετία. Άρα δεν υπήρχε καλύτερη ιδέα από το μηχανοστάσιο του ΟΣΕ για να πραγματοποιηθεί αυτή η εκδήλωση. Δυνατή μουσική και εντυπωσιακές παρουσίες που λυκνίζονταν πάνω στην πασαρέλα ήταν τα στοιχεία που συνέθεταν το ύφος της εκδήλωσης. Νεανικά ρούχα για τη σύγχρονη γυναίκα που τονίζουν τη θηλυκότητά της, αλλά και προκλητικά βραδινά για εξεζητημένες εμφανίσεις, οι προτάσεις του δημιουργού στη νέα του κολεξιόν. Ανάμεσα στους καλεσμένους, παρουσίες από το χώρο της μόδας, αλλά και κοσμικοί Αθηναίοι με άποψη και διάθεση να μας προσφέρουν στιλιστικές συμβουλές. Πιστεύω κάθε γυναίκα να παρακολουθεί τη μόδα, να την προσαρμόζει στο δικό της στυλ. Νομίζω είναι το πιο σωστό. Πόσο πιστά ακολουθείτε τη μόδα? Πάρα πολύ πιστά. Όσο βέβαια είναι normal και μου πηγαίνει και αυτά βέβαια. Να ακολουθείτε πιστά τη μόδα φυσικά. Δεν ακολουθώ πιστά τη μόδα, φοράω μόνο αυτά που μου πηγαίνουν. Γιατί πιστεύω ότι η μόδα είναι προσωπικό ζήτημα. Πριν όμως οι προβολείς ανάψουν και η μουσική αρχίσει να μας ξεσηκώνει, ζήσαμε μαζί με τα μοντέλα και όσους βοηθούν για την πραγματοποίηση του σόου στους έντονους ρυθμούς της προετοιμασίας. Χριστίνα, έχεις άγχος πριν από την επίδειξη? Καθόλου άγχος, είναι όλα πολύ καλά προγραμματισμένα, τα ρούχα είναι πάρα πολύ καλά, θα δείτε και στη συνέχεια, οπότε γιατί να έχεις άγχος. Σας βλέπω πολύ χαλαρές, πίνετε ποτάκια, είσαστε ξένιαστες, δεν βλέπω να υπάρχει νευρικότητα μεταξύ σας. Πώς το εξηγείς αυτό? Συνήθως έχουμε μάθει να βλέπουμε τα μοντέλα σε στιγμές τρέλας. Ναι, αυτό το κάνουμε, εντάξει δεν το κάνουμε γιατί μας αρέσει και πίνουμε και έτυχε τώρα να είμαστε όλοι μια καλή παρέα και να πίνουμε. Δεν υπάρχει τρακ ούτε άγχος πριν την πασαρέλα, έχουμε κάνει τις πρόβες μας, ξέρουμε τι θα κάνουμε και πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Πόσο καλή είναι η σχέση σου με τον Βασίλη Κωστέτσο? Είναι δύσκολη ερώτηση. Το Βασίλη τον αγαπάω πάρα πολύ. Τον αγαπάω πάρα πολύ και σου λέω δύσκολη ερώτηση γιατί ο Βασίλης ήταν αυτός που με ανακάλυψε. Και ήταν αυτός που πραγματικά με έβαλε στο χώρο, με παρότρινε, με συμβούλεψε και γενικώς τον αγαπάω πολύ. Βασίλη, πραγματικά σε αγαπάω πολύ πολύ.
σχεδιαστής, ο Βασίλειος Κωστέτσος, είναι σήμερα μαζί μας. Καλημέρα. Χρόνια πολλά λέμε για τη σημερινή ημέρα. Χρόνια πολλά σε όλους βασικά σε όσους γιορτάζουν και μετά σε πανεθνικό επίπεδο. Σε πανεθνικό επίπεδο. Βασίλη, τι έχεις ετοιμάσει εσύ για τον πρωινό καφέ σήμερα? Έχω ετοιμάσει μια σειρά από την υψηλή ραπτική μου, η οποία ονομάστηκε Γραμμή Ολυμπιακής Φλόγας, νησιώτικης κουλτούρας και γαλανού ουρανού. Είναι εμπνευσμένη από τις ταινίες της δεκαετίας του 70, από το παιδί και το δελφίνι, όλα αυτά εδώ. Θα δούμε πάνω σύμβολα ελληνικά, όπως τα δύο αγόρια που είναι, ο ένας είναι top μοντέλο, ο Φώτης Αγιαννιώτης στην Αθήνα. Και τα παντοτίνα, θάλασσες βουνά κι ό,τι αγαπώ μέσα μου κράτω τις ακρογιαλιές σαν τις αγκαλιές, μια Ελλάδα φως, πέτρα κι ουρανός. Όλοι οι καιροί σκύβουν πάνω από το Παρθενώνα, μες στους αιώνες τα μάρμαρα ακόμα σκοπούς τραγουδούν.
Εδώ λοιπόν, πολύ ωραία. Θέλει να προσθέσει κάτι ο Βασίλης. Σ' ακούμε. Όπως είδαμε στο βίντεο, μου αρέσει πάντα να χρησιμοποιώ στάρ και προσωπικότητες αντί για μοντέλα. Είδαμε την Καρεώτη, την Κάρεν Μούλτερ, την Γκρέτα, την Μπρέντα και τη Βίκη Κουλιανού μας. Έτσι χρησιμοποίησα τον Γιώργο Λουκανίδη, ο οποίος είναι top αθλητής του πρωινού καφέ. Πρωινού καφέ, ναι. Και τον ευχαριστώ πολύ που δέχτηκε να παρουσιάσει, ειδικά για σήμερα, λόγω της εθνικής εορτής, κάποιο ρούχο με την ελληνική σημαία. Είναι γλυκός και ευγενικός ο Γιώργος και δεν θα μπορούσε να κάνει διαφορετικά. Αλλά ο Δημήτρης Πιατάς θέλει οπωσδήποτε, Γιώργο και Ρουμπίνη και Μιχάλη Ασλάνη και Βασίλη, να παρουσιάσει την επόμενη καλεσμένη μας. Μόδα στη συνέχεια και η γνωστή στήλη της μόδας του πρωινού καφέ φιλοξενεί το γνωστό σχεδιαστή Βασίλειο Κωστέτσο, ο οποίος είναι μαζί μας. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Χειροκρότημα πούντο τώρα. Πριν όμως, επειδή παρακολούθησε και χθες την εκπομπή και είδε στο δράμα μιας μητέρας η οποία ψάχνει απεγνωσμένα να βρει το παιδί της, να βάλουμε τη φωτογραφία του παιδιού που έχει εξαφανιστεί εδώ και 4 μήνες και πληροφορίες μας λένε ότι κάποιοι έχουν εντοπίσει το παιδάκι αυτό κάπου στο κέντρο της Αθήνας και συγκεκριμένα το είδε κάποιος να πουλάει κάλτσες. Αν λοιπόν αναγνωρίσετε, και είναι και πολύ όμορφο αγόρι, το αγόρι αυτό της φωτογραφίας, κάποιοι από εσάς να τηλεφωνήσετε στα γνωστά τηλέφωνα της εκπομπής μας που θα σας τα υπενθυμίσω για άλλη μια φορά, 6844 588, 6892 110 και 6892 111. Αυτό βέβαια ισχύει και για την επαρχία και για την υπόλοιπη Ελλάδα. Περιμένουμε τις πληροφορίες σας. Βέβαια, το παιδί μπορεί να μην είναι στην Αθήνα, μπορεί να βρίσκεται στην επαρχία. Εμείς όμως σας αφήνουμε για αρκετή ώρα να δείτε το παιδί στις οθόνες σας και να επικοινωνήσετε μαζί μας, σας παρακαλούμε πάρα πολύ. Και βέβαια, να περάσουμε στο θέμα το δικό μας. Σε καλωσορίζουμε στον πρωινό καφέ. Σε βλέπουμε μαυρισμένο, ανανεωμένο, παρόλη τη δουλειά που έχεις, Προσπαθώ να τα συνδυάζω όλα. Προσπαθείς και εσύ να τα συνδυάζεις όλα. Φέτος ασχολείστε με τα καλλιστεία που θα γίνουν σε λίγες μέρες στη Θεσσαλονίκη. Τι ακριβώς θα συμβεί και τι ακριβώς θα κάνει ο Βασίλειος Κωστέτσος? Λόγω των ανηλυμένων υποχρεώσεων που είχα μέχρι τώρα και μου είχε προταθεί, δεν μπόρεσα να ασχοληθώ. Πιστεύω αυτή τη στιγμή έχω όλη την καλή διάθεση να αλλάξω το image των κοριτσιών ενδυματολογικά, να συνεργαστούμε αρμονικά με τον Αντένα και να δώσουμε ένα image όπως κολεξιόν μου, όπως δουλεύω με τα μεγαλύτερα ονόματα του κόσμου διεθνώς, τη Λίντα, τη Κρίστη κτλ. Και εδώ στην Ελλάδα. Ναι, έτσι να κάνουμε και τις κοπέλες αυτές τις φιναλίστ να είναι ένα αντάξιο κομμάτι με τις κολεξιόν. Συμφωνείς με το θεσμό των διαγωνισμών ομορφιάς και πώς φαντάζεσαι τις κοπέλες ότι θα τις ντύσεις? Λοιπόν, κοίταξε να δεις, καταρχήν συμφωνώ με το θεσμό, γιατί πολλές από τις κοπέλες που δουλεύω και πολλές από τις κοπέλες αυτές που έχουν αναδειχθεί και έχουν πάρει κάποιους τίτλους ή και όχι ακόμα, ναι, ή και φιναλίστ απλές, είναι κοπέλες που έχουν γίνει πολύ μεγάλα ονόματα, που έχουν είτε στο κινηματογράφο, τα ξέρεις τα γνωστά, είτε μοντέλα κτλ. Αρχίζοντας με τα Miss Young και Miss Τουρισμός, θα δώσω ένα άλλο ύφος. Ένα ύφος σύμφωνα με την ηλικία των κοριτσιών αυτών. Δεν θα έχω καθόλου μαύρα ρούχα. Ναι, το χρώμα είναι αυτό το οποίο δεσμεύει, πιστεύεις, και στην όλη εικόνα. Ναι, ένα κορίτσι 17 χρονών που πάει για Miss Young, 16 χρονών, 18, φυσικά δεν μπορεί να βάλει μια μαύρη βρευνή τουαλέτα. Αυτά είναι για τα Star Ελλάς που θα κάνουμε το Μάρτιο και τα Miss Ελλάς. Τώρα πρέπει να βγει η νιώτη, η φρεσκάδα, όλα αυτά. Βέβαια. Φωτεινά χρώματα και όλα αυτά. Θέλεις να μας μιλήσεις για τη φετινή σου κολεξιόν? Λίγη ησυχία, παρακαλώ. Ναι. Βεβαίως. Καταρχήν, αυτό που θα δούμε σήμερα δεν είναι υψηλή ραπτική, είναι το Pret-à-Porter Deluxe, είναι η σειρά κουτίρ, είναι η σειρά για το μέσο καταναλωτή. Είναι επηρεασμένη από τα animal prints, όλα τα λεοπάρ, τα χρώματα της γης, ρούχα update για όλη τη μέρα. Ωραία. Για αυτή τη δουλειά δουλέψαν τα πιο hot ονόματα της Αθήνας. Θέλεις να μας τα πεις τα ονόματα αυτά, γιατί είναι άδικο να μην τα αναφέρουμε και να περάσουμε μετά, αν είμαστε έτοιμοι, να δούμε τι ακριβώς έχει φέρει για όλους εμάς εδώ στον πρωινό καφέ και για εσάς που μας παρακολουθείτε ο Βασίλειος Κωστέτσος. Να πούμε όμως τα ονόματα που είναι δούλεψαν. ο top hairstylist στην Αθήνα, ο Τρίφωνας Σαμαράς, μαζί με τον Στέφανο Βασιλάκη. Μου φτιάξει τα μαλλιά μου σήμερα. Τα φοβερά μαλλιά. Ο Γιάννης Αγγελάκης που έκανε το make-up.
και τα πιο είναι ονόματα στο χώρο του fashion αυτή τη στιγμή, μια και όχι μόνο η Λίντα, η Κρίστη και η Ναόμη, αλλά και τα δικά μας τα παιδιά, που είναι ο Μάνος, ο Βασίλης, η Ρέα, η Ελπίδα και η Τζίνα από το Αζάνς, το οποίο ευχαριστούμε πολύ, και η Μέλπο από το Fashion Models. Ωραία. Και εμείς με τη μουσική να δούμε λοιπόν τις δημιουργίες του Βασίλειου Κωστέτσου. Και δεύτερο μέρος μόδας, είδαμε το πρώτο μέρος, να ετοιμαστούν τα κορίτσια. Και πόσο πιστεύεις ότι οι Ελληνίδες ερμηνεύτριες είναι καλοντυμένες? Πιστεύεις ότι είναι καλοντυμένες? Πιστεύω ότι προσπαθούν, μερικές είναι καλοντυμένες, οι υπόλοιπες πιστεύω ότι προσπαθούν, μπορούν να εντυχθούν φυσικά πολύ καλύτερα. Ναι. Μία πασαρέλα μας κάνουν εδώ. Μία πασαρέλα έχουμε εδώ. Πολύ καλά. Ποια είναι? Καλημέρα. Καλημέρα Ελένη μου. Σε καλωσορίζω. Πολύ καιρό και εσύ μαυρισμένη. Βάζεις το μικροφωνάκι σου εκεί δίπλα από το Βασίλειο. Είσαι καλά? Πού πήγες και είσαι μαυρισμένη? Έκανες μπάνιο σπίτι? Θα στα πω όλα. Έλα, πες μου, πού ήσουν κατά Στην Αφρική. Στην Αφρική πήγες πάλι? Ναι. Τι πήγες να κάνεις στην Αφρική? Τι να κάνω, διακοπές. Α, διακοπές. Α, μου το είχες πει το καλοκαίρι ότι θα πήγαινες στην Αφρική. Δεν έκανες όμως διακοπές και κάτι άλλο έκανες. Και δισκογραφικά κάτι έκανες, ή όχι? Όχι στην Αφρική. Αυτό στο εξωτερικό όμως, κάπου. Όχι, εδώ. Προηγήθηκε όταν ήρθαν οι Neville Brothers. Όπου ο Charles Neville που παίζει σαξόφωνο παίζει στο δίσκο μου. Α, ετοιμάζεις κάτι καινούριο? Ναι. Τι είναι αυτό? Πες μας σε παρακαλούμε. Εκτός από το μάθημα, το φοβερό και το ντύσιμο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή δουλειά. Όπως και οι προηγούμενες. Πάρα πολύ καλή δουλειά. Ναι. Είμαι ενθουσιασμένη. Η στίχη είναι της Μαριαννές Κρίζη. Α, ναι. Συνεργάζομαι ξανά μετά από 2 φορές συνεργασίας. Και νομίζω ότι η δουλειά της είναι μοναδική. Και πότε θα βγει? Και η μουσική είναι του Μιχάλη Καπούλα. Α, μάλιστα. Πότε θα βγει Φεβρουάριο. Α, καθυστερείς ακόμα, αργείς. Τι γίνεται όμως με
την δουλειά τη νυχτερινή. Θα δουλέψει το χειμώνα. Βέβαια. Τι θα κάνει. Κι άλλο υπέροχο που μου συμβαίνει. Πολλά είναι τα υπέροχα αυτά. Σε μένα ναι, δόξα τω Θεώ. Μπράβο, Ελένη. Υπέροχα. Συνεργάζομαι για δεύτερη φορά, γιατί έχω ξανασυνεργαστεί και με τους δύο, αυτούς τους υπέροχους και αξιόλογους καλλιτέχνες. Είναι ο Γιώργος Μαρίνος και η έκπληξη είναι ότι κατεβαίνει στην παραλία. Και ο άλλος είναι ο Δημήτρης Μητροπάνος, ο οποίος σκίζει κιόλας και σκίζει και στην Ευρώπη. Και στην Ευρώπη, ναι. Έτσι. Και αρχίζετε πότε? Ξεκινάμε 20 Νοεμβρίου. Έχετε αρχίσει πρόβες, φαντάζομαι. Έχουμε αρχίσει. Κούρες, ιστορίες, όλα αυτά τα γνωστά. Αλλά πάντα εσύ αισιόδοξη και φάτη και χαρούμενη. Αφού ξεκουράστηκες πολύ και πήγες στην Αφρική, νομίζω ότι είναι και το αγαπημένο σου. Ο αγαπημένος σου έτσι. Η αγαπημένη μου Ήπειρος. Η αγαπημένη σου Ήπειρος. Όμως, σε παρακαλούμε πάρα πολύ, θέλουμε από τα τραγούδια αυτά που ήδη έχουν καθιερωθεί, που ήδη αρέσουν σε όλο τον κόσμο, από την τελευταία σου δισκογραφική δουλειά που φέρει το τίτλο «Μια ζωή δεν φτάνει», να ακούσουμε 3, ας πούμε 4 τραγούδια. Όσα θέλει. Συμφωνείς? Δεν μπορώ και να διαφωνήσω με την Ελένη Δήμου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Τόσο καλή και αγαπητή. Ευχαριστώ. Δεν με νοιάζει. Είσαι έτοιμη να το ακούσουμε? Εγώ είμαι. Το κοινό είναι. Έτοιμο το κοινό.
θυμίζει κάτι? Μήπως σου θυμίζει τη Θεσσαλονίκη που παρουσιάσαμε 3 ώρες την εκπομπή κάτω από τον καυτό ήλιο, αλλά με το ζεστό χειροκρότημα και την αγάπη του κόσμου, Δήμητρα? Ξέρεις τι μου θυμίζει? Το ότι φεύγετε Ναι. και εγώ δεν θα είμαι εκεί. Τι εννοείς δηλαδή? Πάτε Θεσσαλονίκη. Γιατί δεν μπορείς να έρθεις, ανέβεις Ελένη μου επάνω στη Θεσσαλονίκη? Γιατί δεν μπορείς να ανέβεις μια μέρα πρωί και να γυρίσεις μετά το μεσημέρι? Όχι να γυρίσω. Γιατί θες να μείνεις? Να μείνουμε να κάνουμε εκείνα τα διάφορα ξενύχια. Πότε έχεις ρεπό στο μαγαζί, πότε έχεις ρεπό? Δεν έχω αρχίσει, παιδί μου. Ναι, αλλά άρα εμείς θα πάμε 9 Νοεμβρίου. Μπορεί και να έρθω. Μπορεί και να έρθεις. Ο Τζόνι θα μείνει εδώ, δεν θα έρθει, τιμωρία. Θα μείνει εδώ. Κάνεις. Χάνει που δεν έρχεται στη Θεσσαλονίκη. Κάνεις. Είναι ένα δείγμα τώρα, φαντάζομαι τι έχει να γίνει εκεί. Ναι, φαντάζομαι τι έχει να γίνει. Έκανε μια κριτική ο Βασίλης ότι είσαι πολύ ωραία ντυμένη σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν είναι αλήθεια, αυτό το βλέπουν όλοι. Σε ευχαριστώ πολύ. Πάντα είναι η Ελένη, αλλά ιδιαίτερα σήμερα είναι και μαυρισμένη. Ευχαριστώ. Για τα ωραία της τα πόδια, τα καταπληκτικά. Όπω τι ακούς. Ηθικών εκμεότατων. Ξέρω τι θέλετε. Θέλετε τραγούδι. Το ξέρω πάρα πολύ γιατί κάνει πολύ ζέστη. Η Ελένη είναι πρόθυμη να ερμηνεύσει πολλά τραγούδια για όλους εσάς και νομίζω ότι... Βέβαια το χειροκρότημα δεν ήταν για αυτά που έλεγα εγώ, αλλά για τις γκριμάτσες που έκανε η Ελένη. Ναι, γιατί τώρα θα χορέψουν και μου κάνει... Μπορείς να τον πάρεις τώρα και να χορέψετε τις εξουσίες, σε παρακαλώ πάρα πολύ. Εξουσίες και Ελένη Δήμου! Εγώ μπορεί να είμαι η κάποια κι όχι εκείνη που σου έταζε παλάτια και εσύ μπορεί να με λυπάσαι, μα τώρα έχεις λόγους για να με φοβάσαι. Εξουσίες, εξουσίες δεν μας άφησαν στιγμή να χαρούμε τη ζωή. Εξουσίες, εξουσίες, ένα λάθος που το κάναμε μαζί. Κι μιλά εγώ να διατάζω για όσα έκανες κρυφά να σε δει.